Ένα, δύο, τρία. Κλακέτα. Με κούπανε. Γιατί Modern Madness. Νομίζω ότι θέλαμε να πετύχουμε γενικότερα το σύγχρονο της εποχής και σε θεματολογία και σε ήχο. Ουσιαστικά στο Modern Madness αυτό που θέλαμε εξ αρχής να κάνουμε, το λέει και η λέξη, είναι κάτι το μοντέρνο. Προσπαθήσαμε να περάσουμε τον πιο μοντέρνο ήχο μέσα στα κομμάτια και νομίζω ότι εκεί πέρα που καταλήξαμε περισσότερο στο πώς θα ονομάσουμε το άλμπουμ ήταν 50-50, δηλαδή κάτι το μοντέρνο και κάτι περί του μηνύματος στο οποίο θέλουμε να περάσουμε, δηλαδή το Madness. Νομίζω είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχουμε κάνει σαν μουσική και σαν μπάντα. Σίγουρα ήταν μια πρόκληση για μας. Χαίρομαι προσωπικά που βγήκε έτσι όπως βγήκε, γιατί μπορούσε να βγει πολύ χειρότερα. Ήταν οι αρχές του COVID όταν τελειώσαμε όταν τελειώσαμε το REC βασικά, ήταν οι αρχές του COVID και πραγματικά δεν ξέραμε πώς θα μπορέσουμε να το τελειώσουμε. Προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι όσο πιο καινοτόμο γινόταν και ακολούθησε μια σειρά από demos που απλά σβήναμε και απλά νομίζω κρατήσαμε τα καλύτερα. Ναι, το κρατήσαμε. Νομίζω ότι και τα 11 δηλαδή είναι κομμάτια που αγαπάμε όλοι και λατρεύουμε όλοι και νομίζω ότι μπορώ να βγάλω και κάποιο αγαπημένο προσωπικό. Είναι μια συλλογή η οποία δείχνει ποιοι είναι οι Mindless Winter και ποιοι είμαστε εμείς ο καθένας ξεχωριστά σαν άτομα. Όλα μιλάνε για κάποιο προβληματισμό που βιώνουμε αυτή την εποχή, δηλαδή γενικότερα για την κλιματική αλλαγή, για διάφορους προβληματισμούς, αυτοκτονίες, εθισμούς. Όλα αυτά είναι μια μοντέρνα τρέλα που ζούμε. Έχει αλλάξει πάρα πολύ ο τρόπος, το πώς θρηνούσαμε παλιά, το πώς θρηνούμε τώρα, το πώς πονούσαμε παλιά, με το πώς πονάμε τώρα. Και ένας τρόπος νομίζω το άλμπουμ να αντιμετωπίσουμε εμείς σαν άτομα με αυτή την τρέλα. Συνήθως τα περισσότερα άλμπουμ τα οποία έχουμε ακούσει έχουν μια είτε κοινή θεματολογία ή δεν το λέω με την κακή έννοια, δεν πολύ ξεχωρίζει το ένα κομμάτι από το άλλο. Και μπήκαμε σε ένα ρίσκο να βάλουμε μέσα 3 parts, το οποίο στην τελική κατέληγαν μέσα σε ένα κοινό χρώμα. Είναι το πρώτο part που είναι το alternative rock part, πιο κοντά στα ακούσματά μας θα έλεγα και πιο παραδοσιακό, πιο straight. Μετά περνάει στο ηλεκτρονικό part που είναι το πιο σύγχρονο. Πειραματιστήκαμε αρκετά μπορώ να πω. Είχαμε πολλά demo από παλιά που τα αλλάξαμε πολλές φορές και τα εξυγχρονίσαμε όσο μπορούσαμε σε σχέση με τις παλιότερες εκδόσεις των demo. Και μετά πάει στο τρίτο part που είναι το πιο post-rock κομμάτι. Αλλά δεν ξεφεύγει το ένα από το άλλο. Όλα καταλήγουν σε αυτή την... σε αυτό ώστε να ονομάζεται το αποτέλεσμα, ας πούμε, ναι, το ότι είναι η σύγχρονη τρέλα, ας πούμε, που επικρατεί αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Το γενικό art direction του album είναι έτσι λίγο πιο ψηφιακό, λίγο πιο glitch art, ας το πούμε έτσι. Αυτός που έχει κάνει το εξώφυλλο είναι ένας καλλιτέχνης με το όνομα Clarence. Μπορεί να βάλουμε εδώ κάπου κάποιο link. Και ο οποίος εξειδικεύεται πάνω σε αυτό και μας έκανε νομίζω το απόλυτο εξώφυλλο έτσι όπως το θέλαμε ακριβώς. Του δώσαμε κάποια παραδείγματα και μας έφερε αυτό που βλέπετε τώρα σαν εξώφυλλο στο Modern Madness. Γενικά νομίζω ότι αυτή η παράνοια του Madness μεταφράζεται και στο εξώφυλλο. Είναι σαν να δείχνει ο ήρωας του εξωφύλλου όχι το πραγματικό του πρόσωπο, γι' αυτό και υπάρχει κλίση στη μούρη του. Είναι σαν να είναι αυτό που προβάλλει ο καθένας. Γιατί είμαστε αυτό που δείχνουμε και όχι αυτό που πραγματικά είμαστε προς τον άλλο, τον κόσμο. Οι μάσκες, ας πούμε, που έχει ο καθένας. Ό,τι δηλώσουμε είμαστε Ναι. πλέον δυστυχώς. Έχει βαθιές επιρροές από πολλές μπάντες στο εξωτερικό που μας αρέσουν. Το κάθε κομμάτι νομίζω του άλμπουμ είναι επηρεασμένο και από άλλον καλλιτέχνη. Παράδειγμα, ας πούμε, το Now or Never είναι πολύ επηρεασμένο από While She Sleeps. Το Run είναι πολύ επηρεασμένο από Enter Shikari ή από
Linkin Park από τις εποχές 2010. ναι, 2010-2012. Γενικά, σαν επιρροές υπάρχουν πολλές τέτοιες μπάντες σε εμάς, γιατί αυτά ακούμε νομίζω και όλοι. Και θεματολογικά είναι αρκετά συναισθηματικό. Βασικά όλα τα κομμάτια είναι συναισθηματικά, όχι απαραίτητα emotional, αλλά ναι. συναισθηματικά δεν πάβουν να είναι συναισθήματα όλα αυτά που εκφράζουν τα κομμάτια. Ανθρώπινα συναισθήματα. Ναι. Αυτό. Ρεαλιστικά. Γενικά υπάρχουν πολλές αντιθέσεις στο άλμπουμ, πολλές μεταφορές, το οποίο μας άρεσε πάντα και στα προηγούμενα singles που έχουμε βγάλει. Είχε τέτοιες μεταφορές και αντιθέσεις. Γενικά δεν μας αρέσει να είναι κάτι μονότονο, θέλουμε Ναι. να συνδυάζουμε πολλούς ήχους. Και σίγουρα νομίζω και το επόμενο άλμπουμ θα είναι πολύ διαφορετικό από αυτό από το Modern Madness. Δεν συμβιβαζόμαστε. Ναι, νομίζω ότι είσαι ένας καλλιτέχνης ο οποίος θέλει να βγάλει μουσική προς τα έξω, πρέπει να εξελίσσεσαι, να μην είσαι στάσιμος, γιατί μετά δεν έχει νόημα. Κάναμε πολλές πατέντες στη διάρκεια της προπαραγωγής του άλμπουμ, οι οποίες κάποιες μπορεί να είναι και, όχι μπορεί, σίγουρα είναι αστείες. Δηλαδή δεν χρησιμοποιήσαμε κανέναν εξοπλισμό, δεν ήμασταν σε κάποιο έτσι ονειρικό στούντιο που θα θέλαμε προφανώς πάρα πολύ. Σκεφτείτε, ήμασταν απλά στο σπίτι του Δημήτρη, του κιθαρίστα, και απλά πάνω με μία κάρτα ήχου μόνο και με μια κούτα ο Ισάκης στο κεφάλι του που κρατούσαμε για ηχομόνωση, ηχογραφήσαμε όλα τα κομμάτια εκεί πέρα και προσπαθήσαμε να κάνουμε την προπαραγωγή όσο πιο κοντά στην κανονική παραγωγή του άλμπουμ που θα μπορούσε να είναι, για να έχουμε και το επιθυμητό αποτέλεσμα, ας πούμε. Σε πολλά άλμπουμ νομίζω τώρα τελευταία και πολλοί ανεξάρτητοι καλλιτέχνες κάνουν κάτι τέτοιο. Και είναι λογικό. Και είναι λογικό, γιατί πλέον υπάρχει και η τεχνολογία και τα μέσα. Με μια κάρτα ήχου και κάποιο MIDI controller, ας πούμε, μπορείς να βγάλεις ένα ολόκληρο άλμπουμ σίγουρα. Είναι κάτι που γράψαμε τελείως μόνοι μας, το κάναμε production μόνοι μας στο σπίτι μου. Και αυτό βοήθησε για να βγει γενικά με πιο χαλαρό ρυθμό και πιο χαλαρό συναισθηματικό ρυθμό. Ναι, δεν μας πίεζε, ας πούμε, ο χρόνος. Δεν ήταν κάποιος πάνω το κεφάλι μας να μας λέει έχετε τόσο, ας πούμε. Το κάναμε λίγο πιο παρεΐστικο, ας πούμε. Ναι. Περνούσαμε ωραία όσο το κάναμε. Δεν πήγαμε ότι πάμε στο στούντιο, έχουμε μια δουλειά να κάνουμε. Έχουμε 2 ώρες στη διάθεσή μας, πάμε. Ήμασταν εκεί, πήραμε καφεδάκι, γράφαμε, το στρώναμε, το συναγράφαμε. Περάσαμε πολύ ωραία γενικά σε όλη τη διαδικασία. Ήταν μια ωραία διαδικασία. Και το προτείνουμε να γράφετε σπίτι σας. Ειδικά άμα έχεις ένα deadline που θες να βγει τότε, ας πούμε, το album, σίγουρα σε πιέζει λίγο αυτό. Αλλά νομίζω ήταν και καλό για μας. Φωνητικά δεν ήταν ακριβώς πρόκληση σε θέμα δυσκολίας. Ήταν πρόκληση από την άποψη να χρωματίσουμε πάρα πολύ όμορφα μελωδικά τα κομμάτια, γιατί είμαστε όλοι νομίζω αυτού του στυλ. Δεν υπάρχουν όμορφες μελωδίες, γιατί συνδυάζουμε μελωδίες με αναμνήσεις. Και δεν θέλουμε να είναι πολύ flat το κομμάτι, θέλουμε να έχει πολλές αναλλαγές μελωδικές. Ναι. Η πρόκληση ήταν να βρούμε την σωστή μελωδία που ταιριάζει. Περάσανε πάρα πολλές μελωδίες ανάμεσα από όλα τα κομμάτια. Πάρα πολλές. Και υπήρχαν και πολλά versions των κομματιών, τα οποία. Πολλά είπαμε ότι αυτό είναι, ξέρω εγώ, αλλά μετά την άλλη μέρα π.χ. μπορεί να γράψουμε κάτι καλύτερο και να είπαμε τελικά αυτό είναι. Ναι. Είναι όμως ωραία αυτή η ιστορία ότι ξεκινήσαμε να κάνουμε τη μεγαλύτερη μας δουλειά που είναι το άλμπουμ με τέτοιο τρόπο, και πάντα οτιδήποτε και να γίνει και οπουδήποτε και να καταλήξουμε, νομίζω ότι όλοι μας θα θυμόμαστε το σπίτι του Δημήτρη, την κουβέρτα που είχε από πάνω ο Ισάκ, την μόνωση που δεν υπήρχε εκεί μέσα και πώς ήταν ο χώρος και το πώς βγήκε. Και το τι αποτέλεσμα βγήκε στο άλμπουμ. Ναι. Νομίζω το πιο δύσκολο ήταν αυτό, το να πειραματιστούμε όλοι, να βγούμε όλοι λίγο έξω από τα νερά μας και από τις παροπίδες που είχαμε, ας πούμε, συσσαγωγικά πάντα, τις μουσικές παροπίδες, να πειραματιστούμε και να αφαιθούμε λίγο περισσότερο ελεύθεροι στο πώς θα γράψουμε μουσική και στο πώς θα συνδέσουμε, όχι τόσο κλειστά στα πλαίσια του rock και στο φάσμα της rock, όσο στο να γράψουμε κάτι που είναι εμείς και ας μην έχει είδος. Δηλαδή, ας γράψουμε αυτό που είμαστε και την μουσική που θέλουμε να κάνουμε και ας λέγεται και ελληνικό λαϊκό. Δεν μας νοιάζει, ας κάνουμε αυτό που θέλουμε, ας πούμε. Να αναφέρουμε κιόλας ότι η ηχογράφηση έγινε στο Fireball Music Studio στην Θεσσαλονίκη με τον Νίκο Γεριτσόπουλο.
Είχαμε κάποια πράγματα έτοιμα όσον αφορά την προπαραγωγή. Έγινε ηχογράφηση εκεί πέρα, με τα μέσα τα οποία προφανώς ήταν σε έναν επαγγελματικό χώρο από έναν επαγγελματία άνθρωπο. Η μίξη και το master του δίσκου έγιναν στην Αθήνα, στο HD Factory από τον Έκτορα Τσολάκη. Μας έκανε μια πάρα πολύ καλή δουλειά, η αλήθεια είναι, για τα ελληνικά δεδομένα, επειδή ψάχναμε πολύ καιρό για να βρούμε κάτι που θα μπορέσει να συνδυάσει και τον ηλεκτρονικό ήχο και τον φυσικό ήχο, τα φυσικά όργανα. Και νομίζω για τον ήχο μας ήταν δύσκολο να βρούμε κάτι και έκανε μια πάρα πολύ αξιέπαινη δουλειά. Τον οποίο τον ευχαριστούμε προφανώς στο μέγιστο βαθμό. Δεν περιμέναμε, νομίζω, σε καμία των περιπτώσεων για το συγκεκριμένο αποτέλεσμα, αλλά έγινε αυτό που έπρεπε να γίνει. Και όλοι βάλαμε το λιθαράκι μας από την στιγμή της ηχογράφησης μέχρι και τη στιγμή του master. Έγινε αυτό που έγινε. Έγινε το Modern Madness και νομίζω ότι όλοι έχουμε συμβάλει με διαφορετικό τρόπο μέσα σε όλο αυτό το άλλο. Και έχουμε ακόμα πολύ δρόμο για το Modern Madness, νομίζω. Προφανώς έχουμε πάρα πολύ Το δρόμο. αέρα δεν έχει περάσει ακόμα. Βασικά το αέρα δεν έχει ξεκινήσει καν, γιατί το πιο δυσάρεστο σε όλο αυτό το συγκεκριμένο που ζούμε τώρα, που το ζούμε όλοι σε διαφορετικό βαθμό, είναι ο COVID. Είναι αυτή η κατάσταση πρωτότυπη, η οποία έχει επηρεάσει τη μουσική, γενικότερα τη μουσική βιομηχανία. Όχι μόνο τη μουσική βιομηχανία, έχει Παντού. καταστρέψει τα πάντα. Και δυστυχώς δεν είχαμε, ας πούμε, την ευκαιρία που θα είχαμε διαφορετικά για lives. Στο να το προωθήσουμε όλο αυτό. Ναι. Και είναι αρκετά δύσκολο να δώσεις κάτι στο κοινό το οποίο δεν μπορεί να έρθει να το ακούσει live, νομίζω. Θεωρούμε όλοι μας ότι η συγκεκριμένη τέχνη είναι οπτικοακουστική. Σίγουρα, ναι. Και γι' αυτό είχαμε δουλέψει αρκετά στο να το βγάλουμε σωστά live, Με σωστά visual, με σωστά Ναι. φώτα, όλα. σωστό ήχο. Αλλά δυστυχώς ήρθε το COVID, ήρθε για να μείνει από Λέει. από ό,τι λέει. Οπότε περιμένουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ένας τρόπος για να στηρίξετε εμάς και κάθε μπάντα φυσικά είναι το merch. Από πλευράς μας υπάρχουν βινίλια και δισκάκια που μπορείτε να προμηθευτείτε επικοινωνώντας μαζί μας. Και σίγουρα υπάρχει και ο δωρεάν τρόπος, έτσι, απλά στριμάρετε το άλμπουμ μας, δηλαδή. Εννοείται. Ναι. Ναι. Αν σας αρέσει, έτσι, σίγουρα ο μόνος τρόπος για να υποστηρίξεις κάποιον καλλιτέχνη αυτή την εποχή είναι από αυτό που είπες, από το merch, τα βινίλια και τους δίσκους. Για μας τώρα είναι που ξεκινάει η φάση, στην πιο δύσκολη εποχή, να βγάλουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ όμορφο για μας.